20 Μαρτίου του 1981. Είμαι ωραία, σας χαιρετώ με την αγάπη και το φως του μοναδικού άπειρου δημιουργού. Επικοινωνούμε τώρα. Ερώτηση. Έχω μία ερώτηση σχετικά με τα διαδικαστικά που θέλω να ξεκινήσω. Ξέρω ότι είναι χαζή ερώτηση, αλλά πρέπει να την κάνω για να είμαι σίγουρος. Υπάρχει πιθανότητα να χρειαστεί να μετακινηθούμε από αυτή την τοποθεσία. Θα έχει καμία επίδραση αυτό στην επαφή μας με τον Ρα? Είμαι ωραία. Αυτή δεν είναι μια ανόητη ερώτηση. Η τοποθεσία δεν έχει νόημα, γιατί δεν είμαστε στην δημιουργία. Ωστόσο, ο τόπος της εργασίας θα πρέπει είτε να κριθεί προσεκτικά από τους εαυτούς σας, ότι είναι των κατάλληλων επιπέδων δόνησης, είτε θα προταθεί ο καθαρισμός του χώρου και η αφοσίωση να γίνει μέσω διαλογισμού πριν από την αρχική εργασία. Αυτό μπορεί να συνεπάγεται τέτοιες φαινομενικά κοσμικές δουλειές, όπως ο καθαρισμός ή το βάψιμο επιφανειών, που μπορεί να θεωρήσετε ότι είναι κατάλληλα φθαρμένες. Οπότε εδώ καταλαβαίνουμε ότι όταν θέλουμε να κάνουμε εργασία πνευματική, είτε κάνουμε ύπνωση, είτε κάνουμε διαλογισμό, είτε κάνουμε απλά να συγκεντρωθούμε ή να μιλήσουμε με έναν φίλο σε έναν χώρο, να κάνουμε μια καθαρή εργασία, επικοινωνία τέλος πάντων, πρέπει ο χώρος μας να είναι καθαρός. Καθαρός, να εξαιρίζεται, να είναι βαμμένο, να μην έχει επιφάνειες με λακκούβες κτλ. Θέλει τα μερεμέτια του, τον διαλογισμό του πρώτα, η αεροτελεστία. Πολύ όμορφα, που προφανώς στην αρχαιότητα τα κάναμε όσο ζούσαμε κοντά στη φύση, τώρα είμαστε λίγο πιο αλλού. Ερώτηση. Είμαι εξοικειωμένος με το τελετουργικό εξορισμού του μικρού πεντάγραμμου. Αναρωτιόμουν αν αυτό το τελετουργικό ήταν χρήσιμο για την προετοιμασία ενός χώρου για αυτό το είδος εργασίας. Εδώ καταλαβαίνουμε ότι ο ερωτητής ασχολείται με διάφορα, δηλαδή έχει γνώσεις, τι φυσικές, τι μεταφυσικές, τι πνευματικές. Δεν είναι τυχαίο που ο Ρα έχει πάει σε αυτούς. Οπότε του λέει ότι είμαι εξοικειωμένος με το τελετουργικό εξορισμό του μικρού πεντάγραμμου. Εγώ δεν έχω ιδέα τι είναι αυτή η τεχνική δηλαδή. Θα μπορούσαμε να το κοιτάξουμε. Είμαι ωραία, αυτό είναι σωστό, λέει. Θα ήταν δηλαδή χρήσιμο. Ερώτηση. Προσπαθώντας να οικοδομήσουμε μία κατανόηση από την αρχή. Πάει τώρα στις άλλες ερωτήσεις. Θα μπορούσατε να πείτε, ξεκινώντας από το έξυπνο άπειρο και φτάνοντας στην παρούσα κατάσταση της ύπαρξής μας. Νομίζω ότι πρέπει να επιστρέψω και να ερευνήσω τον ήλιο μας, καθώς είναι ο υπολόγος που δημιουργεί όλα αυτά που βιώνουμε σε αυτό το συγκεκριμένο πλανητικό σύστημα. Θα μου δώσεις μια περιγραφή του δικού μας ήλιου? Είμαι ωραία. Αυτό είναι ένα ερώτημα που δεν απαντάτε εύκολα στη γλώσσα σας, γιατί ο ήλιος έχει διάφορες όψεις σε σχέση με το νοήμον άπειρο. Έχει διάφορες όψεις, δεν είναι αυτό που βλέπουμε εμείς. Σε σχέση με την ευφυή ενέργεια και με κάθε πυκνότητα του κάθε πλανήτη. Γιατί κάθε πλανήτης έχει διαφορετική πυκνότητα. Είπαμε η Αφροδίτη είναι έκτη πυκνότητα. Όπως αποκαλείτε εσείς αυτές τις σφαίρες, λέει. Επιπλέον, δηλαδή από κάθε πυκνότητα αντιλαμβάνονται διαφορετικά τον ήλιο. Επιπλέον αυτές οι διαφορές επεκτείνονται στο μεταφυσικό ή στο χρόνο-χωρικό μέρος της δημιουργίας σας. Χρόνο-χωρικό. Έχουμε πει ότι χώρο-χρόνος είναι η τρίτη πυκνότητα που είμαστε εδώ τώρα. Χρόνο-χώρος της τρίτης πυκνότητας είναι το αστρικό πεδίο, που σημαίνει ότι είναι τρίτης πυκνότητας πάλι, δηλαδή όταν αφήνεις ένα σώμα εδώ, δεν πας σε άλλη πυκνότητα, πας στο χρόνο-χωρικό της ίδιας πυκνότητας. Το χωροχρονικό είναι η τέταρτη διάσταση. Άλλο διάσταση, άλλη πυκνότητα. Η διάσταση, η τέταρτη διάσταση είναι εκεί που βρισκόμαστε όπου θέλουμε τώρα. Και γι' αυτό λέγεται χρόνο-χωρικό. Οπότε, αυτές λοιπόν οι διαφορές του ηλίου, λέει, επεκτείνονται στο μεταφυσικό ή στο χρονοχωρικό μέρος της δημιουργίας σας. Οπότε όταν είμαστε στην τέταρτη διάσταση, όταν αφήνουμε το σώμα μας, δηλαδή της τρίτης πυκνότητας, έχουμε το σώμα της τρίτης πυκνότητας, αλλά στον χρονοχώρο βλέπουμε διαφορετικό ήλιο. Έχουμε άλλη αντίληψη του ηλίου μας.
Σε σχέση με το νοήμον άπειρο, το ηλιακό σώμα είναι εξίσου με όλα τα μέρη της άπειρης δημιουργίας. Το ηλιακό σώμα είναι εξίσου με όλα τα μέρη της δημιουργίας, της άπειρης δημιουργίας, μέρος αυτού του απείρου. Είναι το ίδιο. Σε σχέση με το ενισχυμένο νοήμον άπειρο, που κάνει χρήση της ευφυούς ενέργειας, είναι απόγονος. Ας πούμε του λόγου για πολύ μεγαλύτερο αριθμό υπολόγων. Η σχέση είναι ιεραρχική στο ότι ο υπολόγος χρησιμοποιεί την ευφυή ενέργεια με τρόπους που ορίζονται από τον λόγο. Από τον λόγο δημιουργεί. Δηλαδή αν ο κύριος λόγος που έχει τα 250 δισεκατομμύρια σώματα, πλανήτες, δηλαδή ήλιους, έχει αυτές τις βάσεις, ο υπολόγος αναγκαστικά έχει αυτούς τους νόμους, αλλά τι μπορεί να κάνει, λέει, αλλά χρησιμοποιεί την ελεύθερη βούληση να συνδημιουργήσει τις πλήρεις αποχρώσεις των πυκνοτήτων καθώς τις βιώνεται. Ναι, μεν έχει δηλαδή την πλατφόρμα, αυτή είναι, αλλά μπορεί να συνδημιουργήσει, να κάνει πειράματα. Ένα πείραμα, όπως αναφέρει, είναι το μεγάλο δάχτυλο. Δηλαδή, όταν αυτός ο υπολόγος έβαλε το μεγάλο δάχτυλο, όλα αλλάξανε, προφανώς. Τέτοιου είδους αλλαγές μικρές μπορεί να κάνει κάποιος και λέγονται πειράματα και συνεννοούνται οι υπολόγοι μεταξύ τους. Πώς θα πήγες εσύ στο δικό σου πείραμα, πώς θα πήγα εγώ, τι αποτέλεσμα είχες αυτό, τι είναι οντότητες. Ωραία. Σε σχέση με τις πυκνότητες, το ηλιακό σώμα μπορεί φυσικά, όπως θα λέγατε, να θεωρηθεί ότι είναι ένα μεγάλο σώμα αερίων στοιχείων που υφίστανται τις διαδικασίες σύνδεξης και ακτινοβολίας θερμότητας και φωτός. Μεταφυσικά, ο ήλιος αποκτά νόημα από την 4η έως την 7η πυκνότητα, σύμφωνα με τις αυξανόμενες ικανότητες των οντοτήτων σε αυτές τις πυκνότητες να κατανοήσουν την ζωντανή δημιουργία και την συνοντότητα ή τον άλλο εαυτό, την φύση αυτού του ηλιακού σώματος. Δηλαδή τα όντα που βρίσκονται από την 4η και πέρα, λέει, πυκνότητα, μπορούν να αντιληφθούν την ζωντανή δημιουργία, να κατανοήσουν δηλαδή την ζωντανή δημιουργία αυτού του ήλιου, τη συνοντότητα, ότι εγώ και ο ήλιος είμαστε ένα, είμαστε σύντροφοι, συνοντότητα, τον άλλο εαυτό, δηλαδή είναι καθρέφτης μου, και αυτή είναι η φύση αυτού του ηλιακού σώματος για όσους είναι από την 4η πυκνότητα και πάνω. Έτσι, με την 6η πυκνότητα, ο ήλιος μπορεί να επισκέπτεται και να κατοικείται από όσους κατοικούν στον χρονοχώρο. Δηλαδή, από την 6η πυκνότητα, όσοι είναι στον χρονοχώρο, στο αστρικό πεδίο της 6ης πυκνότητας, μπορούν να πάνε να κατοικήσουν στον ήλιο και μπορούν ακόμα και να δημιουργούν εν μέρη από στιγμή σε στιγμή από τις διαδικασίες οντοτήτων 6ης πυκνότητας στην εξέλιξή τους, να δημιουργούν αυτόν τον ήλιο. Ερώτηση. Στην τελευταία σας δήλωση εννοούσατε ότι οι οντότητες της 6ης πυκνότητας δημιουργούν στην πραγματικότητα εκδηλώσεις του ήλιου στην πυκνότητά τους. Μπορείς να μας το εξηγήσεις αυτό? Είμαι ωραία. Σε αυτή την πυκνότητα ορισμένες οντότητες, των οποίων το μέσο αναπαραγωγής είναι η σύνδεξη, μπορεί να επιλέξουν να εκτελέσουν αυτό το τμήμα της εμπειρίας ως μέρος της ύπαρξης του ηλιακού σώματος. Δηλαδή, τι μας λέει? Στην 6η πυκνότητα, οι οντότητες οι οποίες το μέσο αναπαραγωγής τους, πώς αναπαράγονται, είναι η σύνδεξη, γιατί έτσι γεννάνε στην 6η πυκνότητα, φως. Οπότε, για τις οντότητες της 6ης πυκνότητας, όπου το μέσο αναπαραγωγής είναι η σύνδεξη, μπορεί να επιλέξουν να εκτελέσουν
αυτό το τμήμα της εμπειρίας ως μέρος της ύπαρξης του ηλιακού σώματος. Έτσι, μπορείτε να σκεφτείτε τμήματα του φωτός που λαμβάνετε ως απόγονοι της γενεσιουργής έκφρασης της αγάπης έκτης πυκνότητας. Μπορείτε να σκεφτείτε τμήματα του φωτός που λαμβάνετε, οι ακτίνες του ηλίου μας να είναι απόγονοι της γενεσιουργής έκφρασης της αγάπης της έκτης πυκνότητας. Alright. Ερώτηση. Τότε θα μπορούσατε να πείτε ότι οι οντότητες έκτης πυκνότητας χρησιμοποιούν αυτό το μηχανισμό για να είναι πιο στενά συνδημιουργοί με τον άπειρο δημιουργό. Σωστά? Είμαι ωραία. Αυτό είναι ακριβώς σωστό. Όπως φαίνεται στα τελευταία τμήματα της έκτης πυκνότητας που αναζητούν τις εμπειρίες της πυκνότητας της πύλης. Οι οντότητες της έκτης πυκνότητας χρησιμοποιούν αυτόν τον μηχανισμό για να είναι πιο στενά συνδημιουργοί με τον άπειρο δημιουργό. Και λέει ναι, στα τελευταία τμήματα της έκτης πυκνότητας είναι αυτές οι οντότητες οι οποίες αναζητούν τις εμπειρίες της πύλης, της πυκνότητας της όγδοης. Ερωτητής, ευχαριστώ. Αυτό που θέλω να κάνω τώρα είναι να διερευνήσω, καθώς σχηματίζεται η πρώτη πυκνότητα, τι συμβαίνει και πώς σχηματίζονται αρχικά τα ενεργειακά κέντρα στα όντα. Έχει νόημα να σας ρωτήσω αν ο ίδιος ο ήλιος έχει πυκνότητα ή είναι όλος πυκνότητα. Είμαι ωραία. Ο υπολόγος είναι ολόκληρης της οκτάβας και δεν είναι εκείνη η οντότητα που βιώνει τη μάθηση διδασκαλία οντοτήτων όπως και εσείς. Ερώτηση. Θα κάνω μια δήλωση της κατανόησής μου και θα σας ζητήσω να με διορθώσετε. Βλέπω διαισθητικά την πρώτη πυκνότητα να σχηματίζεται από ένα ενεργειακό κέντρο που είναι μια δίνη. Αυτή η δίνη προκαλεί στη συνέχεια αυτές τις περιστρεφόμενες κινήσεις που ανέφερα προηγουμένως της δόνησης που είναι το φως, που στη συνέχεια αρχίζει να συμπυκνώνεται σε υλικά πρώτης πυκνότητας. Είναι αυτό σωστό? Είμαι ωραία. Αυτό είναι σωστό όσο σε έχει οδηγήσει ο συλλογισμός σου. Ωστόσο, είναι καλό να επισημάνουμε ότι ο λόγος έχει το σχέδιο όλων των πυκνοτήτων της οκτάβας σε πιθανή ολοκλήρωση πριν εισέλθει στο χωροχρονικό συνεχές σε πρώτη πυκνότητα. Έτσι τα ενεργειακά κέντρα υπάρχουν πριν εκδηλωθούν. Είπαμε λοιπόν ότι ο λόγος έχει το σχέδιο όλων των πυκνοτήτων, όχι ο υπολόγος, ο λόγος. Έχει το σχέδιο όλων των πυκνοτήτων της οκτάβας σε πιθανή ολοκλήρωση πριν εισέλθει στο χωροχρονικό συνεχές σε πρώτη πυκνότητα. Υπάρχει δηλαδή όλο το έργο έτοιμο. Οπότε τα ενεργειακά κέντρα υπάρχουν πριν αυτά εκδηλωθούν. Ήδη υπάρχουν ως σχέδιο. Ερώτηση. Τότε ποιο είναι το απλούστερο on που εκδηλώνεται? Υποθέτω ότι μπορεί να είναι ένα μικρό κύτταρο ή κάτι τέτοιο. Πώς λειτουργεί σε σχέση με τα ενεργειακά κέντρα αυτό? Είμαι ωραία. Το απλούστερο φανερό on είναι το φως ή αυτό που ονομάσατε φωτόνιο. Σε σχέση με τα ενεργειακά κέντρα μπορεί να θεωρηθεί ότι είναι το κέντρο ή το θεμέλιο όλων των αρθρωτών ενεργειακών πεδίων. Το φωτόνιο λοιπόν είναι το πιο απλό on και είναι το κέντρο, το θεμέλιο όλων των αρθρωτών ενεργειακών πεδίων. Έχει όλη τη γνώση. Είναι το θεμέλιο, είναι το κέντρο. Έχει όλη τη γνώση και όλη την έκφραση. Εφόσον είναι κέντρο και θεμέλιο, από αυτό ξεκινάει. Είναι ο σπόρος. Τι άλλο να πω.
πώς το φαντάζομαι. Ωραία, ερώτηση. Όταν σχηματίζεται η πρώτη πυκνότητα έχουμε φωτιά, αέρα, γη, νερό. Υπάρχει κάποια στιγμή η πρώτη κίνηση ή η εξατομίκευση της ζωής σε ένα τμήμα της συνείδησης που είναι αυτοκινητικό, που κινείται μόνο του δηλαδή. Θα μπορούσατε να περιγράψετε τη διαδικασία δημιουργίας αυτού και τι είδους ενεργειακό κέντρο διαθέτει? Είμαι ωραία. Η πυκνότητα της πρώτης ή της κόκκινης ακτίνας, αν και έλκεται προς την ανάπτυξη, δεν είναι στην κατάλληλη δόνηση για εκείνες τις συνθήκες που ευνοούν αυτό που μπορεί να ονομάσετε σπίθα της επίγνωσης. Δεν έχει δηλαδή κατάλληλη δόνηση για επίγνωση. Καθώς οι δονητικές ενέργειες όμως μετακινούνται, γιατί έχει την τάση, λέει, έλκεται προς την ανάπτυξη, μετακινούνται από το κόκκινο στο πορτοκαλί, το δονητικό περιβάλλον είναι τέτοιο ώστε να διεγείρει εκείνες τις χημικές ουσίες που πρόσφατα ήταν αδρανείς να συνδυαστούν με τέτοιο τρόπο ώστε η αγάπη και το φως να αρχίσουν τη λειτουργία της ανάπτυξης. Δηλαδή, όταν έρχεται από τα πρώτα στοιχεία, φωτιά, νερό, αέρα και γη, η συνείδηση λοιπόν μπαίνει, αναπτύσσεται και πάει στην πορτοκαλί ενέργεια, στην δεύτερη πυκνότητα, τότε λέει αρχίζει να έχει χημική ουσία, χημικό σώμα, οπότε γίνεται κατάλληλο για αγάπη και φως. Ωραία. Η υπόθεση που είχατε κάνει νωρίτερα σχετικά με μονοκύτταρες οντότητες είναι σωστή. Ο μηχανισμός είναι ένας από τις έλξεις του σπυροειδούς φωτός προς τα πάνω. Δεν υπάρχει τίποτα τυχαίο σε αυτό ή σε οποιοδήποτε τμήμα της εξέλιξης. Ωραία. Ερώτηση. Όπως θυμάμαι το πολύμορφο... Καλά, αυτό θα το αφήσω. Τώρα μιλάει για τα σίδερα και αυτά, θα μας κουράσει. Πάμε πιο κάτω. Θα μπορούσατε να μου πείτε την απλούστερη και πρώτη οντότητα που έχει ενεργειακά κέντρα και πορτοκαλί και κίτρινης ακτίνας? Την απλούστερη και πρώτη οντότητα που έχει ενεργειακά κέντρα πορτοκαλί και κίτρινη ακτίνας. Είμαι ωραία. Στην πλανητική σας σφαίρα εκείνοι που έχουν τις πρώτες εμπειρίες κίτρινης ακτίνας είναι εκείνοι της ζωικής και της φυτικής ζωής, που βρίσκουν την ανάγκη για αναπαραγωγή με αμφίφιλες τεχνικές ή που θεωρούν απαραίτητο να εξαρτώνται με κάποιο τρόπο από τον εαυτό τους για επιβίωση και ανάπτυξη. Ερώτηση. Και τότε, ποια οντότητα θα ήταν η απλούστερη που θα είχε ενεργοποιημένες τις κόκκινες, πορτοκαλί, κίτρινες και πράσινες ακτίνες? Είμαι ωραία. Αυτές οι πληροφορίες καλύφθηκαν σε προηγούμενη συνεδρία. Για να απλοποιήσουμε ίσως την ερώτησή σας, κάθε κέντρο μπορεί να φανεί ότι ενεργοποιείται δυνητικά σε τρίτης πυκνότητας, ενώ οι όψιμες οντότητες δεύτερης πυκνότητας έχουν την ικανότητα, εάν γίνει αποτελεσματική χρήση της εμπειρίας, να δονούν και να ενεργοποιούν το ενεργειακό κέντρο πράσινων ακτίνων και το ον τρίτης πυκνότητας, έχοντας τη δυνατότητα η απλήρη αυτογνωσία, έχει έτσι τη δυνατότητα για την ελάχιστη ενεργοποίηση όλων των ενεργειακών κέντρων. Η τέταρτη, πέμπτη και έκτη είναι αυτές που εξαγενίζουν τα υψηλότερα ενεργειακά κέντρα. Η έβδομη πυκνότητα είναι μία πυκνότητα ολοκλήρωσης και στροφής προς την διαχρονικότητα ή την αιωνιότητα. Η έβδομη. Ερώτηση. Τότε ένα ζώο δεύτερης πυκνότητας θα είχε όλα τα ενεργειακά κέντρα κατά κάποιο τρόπο στην ύπαρξή του, αλλά απλώς δεν θα είναι ενεργοποιημένα? Είμαι ωραία. Αυτό είναι ακριβώς σωστό. Ωραία. Ερωτητής. Τότε το ζώο σε δεύτερη πυκνότητα αποτελείται από φως όπως όλα τα πράγματα, σωστά? Αυτό που προσπαθώ να καταλάβω είναι η σχέση μεταξύ του φωτός, από το οποίο δημιουργούνται τα διάφορα σώματα του ζώου,
και τις σχέσεις αυτού με τα ενεργειακά κέντρα που είναι ενεργά σε αυτά και αυτά που δεν είναι ενεργά και πώς αυτό συνδέεται με τον λόγο. Είναι μια δύσκολη ερώτηση, μπορείτε να μου δώσετε κάποιο είδους απάντηση? Όχι δύσκολη, φίλε, τα έχεις βάλει όλα μέσα. Τι έπαθες? Είμαι ωραία. Η απάντηση είναι να ανακατευθύνετε τις διαδικασίες σκέψης σας από οποιαδήποτε μηχανική άποψη της εξέλιξης. Η βούληση του λόγου θέτει τις δυνατότητες που είναι διαθέσιμες στην εξελισσόμενη οντότητα. Η βούληση της οντότητας καθώς εξελίσσεται είναι το μοναδικό μέτρο του ρυθμού και της σχολαστικότητας, της ενεργοποίησης και της εξισορρόπησης των διάφορων ενεργειακών κέντρων. Ερωτητής, ευχαριστώ. Στην προχθεσινή συνεδρία αναφέρατε μεταβλητή ταχύτητα περιστροφής ή δραστηριότητα ενεργειακών κέντρων. Τι εννοείς με αυτό? Είμαι ωραία. Κάθε ενεργειακό κέντρο έχει μεγάλο εύρος ταχύτητας περιστροφής ή όπως μπορείτε να το δείτε πιο καθαρά σε σχέση με το χρώμα και τη λάμψη. Όσο πιο ισχυρά επικεντρώνεται η βούληση της οντότητας και βελτιώνει ή εξαγνίζει κάθε ενεργειακό κέντρο, τόσο πιο λαμπρό ή περιστροφικά ενεργό θα είναι κάθε ενεργειακό κέντρο. Δεν είναι απαραίτητο να ενεργοποιηθούν τα ενεργειακά κέντρα με τη σειρά τους στην περίπτωση της οντότητας με αυτογνωσία. Επομένως, οι οντότητες μπορεί να έχουν εξαιρετικά λαμπρά ενεργειακά κέντρα, ενώ είναι αρκετά ανισόρροπες στην όψη της ιόδους ακτίνας, λόγω της έλλειψης προσοχής που δίνεται στο σύνολο της εμπειρίας της οντότητας. Να το ξαναπώ αυτό. Κάθε ενεργειακό κέντρο έχει μεγάλο εύρος ταχύτητας περιστροφής ή όπως μπορείτε να το δείτε πιο καθαρά σε σχέση με το χρώμα, με τη λάμψη. Όσο πιο ισχυρά επικεντρώνεται η βούληση της οντότητας και βελτιώνει ή εξαγνίζει κάθε ενεργειακό κέντρο, τόσο πιο λαμπρό ή περιστροφικά ενεργό θα είναι κάθε ενεργειακό κέντρο. Λοιπόν, επειδή βλέπω ότι είμαστε λίγοι, μπορώ να ανοίξω για να τα πούμε και μεταξύ μας. Γιατί έτσι, για να κάνουν θόρυβο έρχονται, όχι για να ακούσουν. Οκ. Ωραία. Λοιπόν, όσο λοιπόν πιο ισχυρά επικεντρώνεται η βούληση της οντότητας, η βούλησή μας, και βελτιώνουμε την εξάγνηση κάθε ενεργειακού κέντρου, τόσο πιο λαμπρό ή περιστροφικά ενεργό, σαν δίνει δηλαδή που είναι, θα είναι κάθε ενεργειακό κέντρο. Δεν είναι απαραίτητο να ενεργοποιηθούν τα ενεργειακά κέντρα με τη σειρά τους στην περίπτωση της οντότητας με αυτογνωσία. Δεν είναι απαραίτητο, έτσι, να ενεργοποιηθούν τα ενεργειακά κέντρα με τη σειρά τους στην περίπτωση της οντότητας με αυτογνωσία. Επομένως, οι οντότητες μπορούν να έχουν εξαιρετικά λαμπρά ενεργειακά κέντρα, ενώ είναι αρκετά ανισόρροπες στην όψη της ιόδους ακτίνας, λόγω της έλλειψης προσοχής που δίνεται στο σύνολο της εμπειρίας της οντότητας. Το πιάσα. Ωραία. Η ιόδους ακτίνα είναι αυτή που έχει όλη το αρθρωτό, δηλαδή όλων των ακτινών, όλων των κέντρων. Και λέει, οι οντότητες μπορεί να έχουν εξαιρετικά λαμπρά ενεργειακά κέντρα, ενώ είναι αρκετά ανισόρροπες στην όψη της ιόδους ακτίνας, λόγω της έλλειψης προσοχής που δίνεται στο σύνολο της εμπειρίας της οντότητας. Δηλαδή, αδιαφορεί η ιώδης ακτίνα για τις εμπειρίες, οπότε η ιώδης ακτίνα φαίνεται ισορροπημένη. Το κλειδί για την ισορροπία, λοιπόν, ενώ είναι αρκετά ανισόρροπες στην όψη της ιώδους ακτίνας. Ωραία. Η ιώδης ακτίνα είναι ανισόρροπη. Οι άλλες ακτίνες, πρώτο, δεύτερο, τρίτο, μάλλον από την πορτοκαλί, γιατί η πρώτη δεν μεταβάλλεται. Η πορτοκαλί, η κίτρινη, η πράσινη, η μπλε και η μόβ μπορεί να είναι καθαρές, αλλά η
οι όδους να είναι ανισόρροποι. Και αυτό, λέει, μπορεί να συμβεί λόγω της έλλειψης της προσοχής που δίνεται στο σύνολο της εμπειρίας της οντότητας. Ωραία. Οπότε, λοιπόν, έλλειψη προσοχής που δίνεται στο σύνολο της εμπειρίας. Οπότε, η όδους ακτίνα, εάν δεν έχει κατάλληλη προσοχή στην εμπειρία, τότε είναι ανισόρροπη στην εμπειρία. Ωραία, μπορούμε να εστιάσουμε εδώ. Γιατί είναι ένα στοιχείο το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό με την εμπειρία. Η εμπειρία είναι το βίωμα. Ωραία. Επειδή αυτό ισχύει για πολλούς. Είναι τεράστιο αυτό το θέμα. Το βίωμα είναι διαφορετικό από την γνώση. Ωραία. Οπότε, η γνώση είναι στην αναλυτική πλευρά μας. Το βίωμα είναι βιωματικό. Ό,τι είναι βιωματικό δεν είναι γνώση, με την έννοια της πληροφορίας, της σκέψης. Όταν λοιπόν εμείς βιώνουμε κάτι και έρχεται η σκέψη εκεί και λέει μπορώ να το μυρίσω, μπορώ να το αγγίξω, μπορώ να το δω, μπορώ να το ακούσω. Δεν ισχύει, επειδή δεν μπορώ να το βιώσω με τις 5 αισθήσεις. Τι γίνεται τότε? Το βίωμα χάνει την αξία. Χάνει την αξία του. Αυτό το κάνει πολλοί κόσμος. Έχει δηλαδή γνώσεις, έχει βιώματα, έχει εμπειρίες, αλλά έρχεται η σκέψη και του λέει εγώ δεν είμαι εκεί, οπότε δεν ισχύει. Εφόσον εγώ δεν έχω αποδείξεις, δεν ισχύει το βίωμά σου. Και έτσι διαχωρίζεται ο άνθρωπος και παθαίνει μεγάλη ζημιά. Και μεγαλώνοντας αυτό το χάσμα μεγαλώνει πολύ και δεν μπορεί να το καθοδηγήσει πλέον. Το βίωμα είναι πέρα από τη σκέψη. Έχουμε πει, ας πούμε, βίωμα είναι ένας ήχος, είναι αυτό. Είναι μία στιγμή αυτός ο ήχος και είναι η επόμενη στιγμή που έρχεται η σκέψη και λέει άκουσα 2 πράγματα, ένα κρότο. Δηλαδή, άλλη στιγμή είναι το βίωμα της ακοής και άλλη της ερμηνείας, της σκέψης. Που σημαίνει ότι το βίωμα, όταν συμβαίνει το βίωμα, η σκέψη δεν είναι εκεί. Όταν λοιπόν εμείς πάμε να κρίνουμε το βίωμα με τη σκέψη, η οποία δεν ήταν εκεί, καταλαβαίνουμε πόσο λάθος πάμε, έτσι. Αυτό πρέπει να διαχωρίσουμε, ότι άλλο το βίωμα, άλλο η σκέψη. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, γιατί το συναντώ πάρα πολύ. Δεν εμπιστεύονται οι άνθρωποι δηλαδή το βίωμά τους και έρχονται σε σύγκρουση με τον ίδιο τους τον εαυτό. Και γίνεται το χάσμα μεγάλο και έχουν θέματα μετά. Και είναι κρίμα, γιατί είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν φοβερά βιώματα, μεταφυσικά, έχουν ικανότητες, τις έχουν ασκήσει, τις έχουν εφαρμόσει, είχαν αποτελέσματα και επειδή έρχεται η σκέψη και σου λέει μπορώ να το μυρίσω. Δεν ξέρω τι είναι αυτό, είναι η ικανότητά σου, για να τη μυρίσω αυτή την ικανότητα, για να τη δω, για να την ακούσω και αμφιβάλλουν τον εαυτό τους. Οπότε, εδώ λέμε, επομένως, λέει, οι οντότητες μπορεί να έχουν εξαιρετικά λαμπρά ενεργειακά κέντρα, ενώ είναι αρκετά ανισόρροπες στην όψη της ιόδους ακτίνας τους, λόγω της έλλειψης προσοχής που δίνεται στο σύνολο της εμπειρίας της οντότητας. Στο σύνολο της εμπειρίας της οντότητας. Δηλαδή, εφόσον η ιόδους ακτίνα είναι αυτή που κρίνει που βρισκόμαστε, όπως μας είπε όταν φεύγουμε, όταν κάνουμε τη μετάβαση, βάσει της όψης της ιόδους ακτίνας μας, εδώ, της κορώνας, γίνεται η κατανομή που θα πάμε, τι μας έλκει και πού θα προχωρήσουμε. Μπορεί λοιπόν αυτή η ιόδους ακτίνα να έχει ανισόρροπη όψη, ενώ όλα τα ενεργειακά κέντρα να είναι καθαρά, μόνο επειδή δεν υπάρχει έλλειψη δηλαδή προσοχής στο σύνολο της εμπειρίας. Ωραία. Πάμε παρακάτω. Το κλειδί για την ισορροπία μπορεί στη συνέχεια να φανεί στην μη μελετημένη, αυθόρμητη και ειλικρινή απάντηση των οντοτήτων στις εμπειρίες. Το κλειδί της ισορροπίας. Το κλειδί για την ισορροπία μπορεί στη συνέχεια να φανεί στη μη μελετημένη,
αυθόρμητη και ειλικρινή απάντηση των οντοτήτων στις εμπειρίες, χρησιμοποιώντας έτσι την εμπειρία στο μέγιστο, εφαρμόζοντας στη συνέχεια τις ασκήσεις εξισορρόπησης και επιτυγχάνοντας την κατάλληλη στάση για το πιο καθαρό φάσμα της εκδήλωσης του ενεργειακού κέντρου στην βιολετή ακτίνα. Το κλειδί λοιπόν για την ισορροπία μπορεί στη συνέχεια να φανεί στην μη μελετημένη, αυθόρμητη και ειλικρινή απάντηση των οντοτήτων στις εμπειρίες, χρησιμοποιώντας έτσι την εμπειρία στο μέγιστο, εφαρμόζοντας στη συνέχεια τις ασκήσεις εξισορρόπησης και επιτυγχάνοντας την κατάλληλη στάση για το πιο καθαρό φάσμα της εκδήλωσης του ενεργειακού κέντρου στην βιολετή ακτίνα. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο η λαμπρότητα ή η ταχύτητα της περιστροφής των ενεργειακών κέντρων δεν θεωρείται πάνω από την ισορροπημένη όψη ή την εκδήλωση της ιώδους ακτίνας μιας οντότητας. Δεν έχει σημασία, λέει, αν η ιώδη ακτίνα δεν έχει αυτή την πληροφορία, δεν παίζει τόσο ρόλο, λέει. Αυτός, λέει, είναι ο λόγος για τον οποίο η λαμπρότητα ή η ταχύτητα περιστροφής των ενεργειακών κέντρων, όσο και λαμπρές να είναι, δεν θεωρούνται πάνω από την ισορροπημένη όψη ή την εκδήλωση ιώδους ακτίνας μιας οντότητας, όσον αφορά τη συγκομιδή. Γιατί εκείνες οι οντότητες που δεν είναι ισορροπημένες, ειδικά ως προς τις πρωτεύουσες ακτίνες, δεν θα είναι ικανές να διατηρήσουν την επίδραση της αγάπης και του φωτός, του ευφυού σαπίρου, στο βαθμό που είναι απαραίτητος για τη συγκομιδή. Ερώτηση λοιπόν. Θα μπορούσατε να μου πείτε την διαφορά μεταξύ χώρου χρόνου και χρόνου χώρου? Πάμε λοιπόν. Είμαι οράου. Χρησιμοποιώντας τα λόγια σας, η διαφορά είναι μεταξύ του ορατού και του αόρατου ή του φυσικού και του μεταφυσικού. Καλησπέρα Νατάσα. Χρησιμοποιώντας λοιπόν τα λόγια σας, η διαφορά είναι μεταξύ του ορατού και του αόρατου ή του φυσικού και του μεταφυσικού. Χωροχρόνος, χρονοχώρος είναι φυσικό, μεταφυσικό. Είναι ορατό, αόρατο. Χρησιμοποιώντας μαθηματικούς όρους, όπως και αυτός που εσείς αποκαλείτε Λάρσον, η διαφορά είναι ότι μεταξύ η διαφορά είναι, δεν το πω, κάτι έχει γίνει εδώ. Ωραία, δεν πειράζει. Ερώτηση. Αναφέρατε στην τελευταία συνεδρία την έννοια της νηστείας για την αφαίρεση των ανεπιθύμητων μορφών σκέψης. Μπορείτε να επεκτείνετε αυτή τη διαδικασία και να εξηγήσετε λίγο περισσότερο για το πώς λειτουργεί? Έλεγε χθες λοιπόν ότι ο θυμός είναι κάτι το οποίο προκαλεί αρρώστια, αυτή την κακιά, και με την νηστεία μπορείς να δώσεις, μπορεί κάποιος δηλαδή να αφαιρέσει από το σώμα την περίσσια τροφή και μέσω αυτής της στέρησης της περίσσιας τροφής να αρχίζει να μαθαίνει την αντίστροφη μέτρηση, γιατί καλά, θα το διαβάσουμε και θα το συζητήσουμε. Λοιπόν, είμαι ωραία. Αυτό, όπως όλες οι θεραπευτικές τεχνικές, πρέπει να χρησιμοποιείται από ένα συνειδητό «on». Δηλαδή, ένα «on» που έχει συνείδηση ότι η απαλλαγή από το περίσσιο και ανεπιθύμητο υλικό από το σύμπλεγμα του σώματος είναι η αναλογία
με την απαλλαγή του νου ή του πνεύματος από την περίσσια ή το ανεπιθύμητο υλικό. Αυτό ήθελα κι εγώ. Αυτό είχε πει δηλαδή, όχι το λέω εγώ. Έτσι, η μία πειθαρχία ή η άρνηση του ανεπιθύμητου τμήματος ως κατάλληλου μέρους του εαυτού μεταφέρεται μέσω του δέντρου του νου, μέσω του κορμού, στα υποσυνείδητα επίπεδα όπου γίνεται η σύνδεση και επομένως το σώμα, το μυαλό και το πνεύμα σε ομοφωνία εκφράζουν άρνηση του πλεονάζοντος ή ανεπιθύμητου πνευματικού ή διανοητικού υλικού ως μέρος της οντότητας. Αλλά τότε απομακρύνονται και η οντότητα ενώ κατανοεί και εκτιμώντας τη φύση του απορριφθέντος υλικού ως μέρος του μεγαλύτερου εαυτού, ωστόσο, μέσω της δράσης της θέλησης εξαγνίζει και εξευγενίζει το σύμπλεγμα νου σώμα πνεύμα, φέροντας την εκδήλωση της επιθυμητής σύνθετης νοητικής ή πνευματικής σύνθετης στάσης. Δηλαδή, η νηστεία λειτουργεί, δηλαδή, λέει, ο θυμός είναι όταν θυμώνουμε γιατί έχουμε, προφανώς είμαστε συνδεδεμένοι με αυτή την προσωπικότητα, με αυτό το σύμπλεγμα, είμαστε ταυτισμένοι και θυμώνουμε, γιατί δεν γίνεται αυτό που θέλουμε, γιατί η επιθυμία μας δεν εκπληρώνεται. Όταν λοιπόν υπάρχει επιθυμία, σημαίνει ότι θέλω παραπάνω. Και όταν αυτό βρίσκει τοίχο, αυτό που θέλω το παραπάνω βρίσκει τοίχο και δεν το βρίσκω, θυμώνω. Αυτό το παραπάνω όμως εκφράζεται και στο σώμα. Και σου λέει, αν αφαιρέσεις από την τροφή σου, την περίσσια τροφή, κάνεις δηλαδή νηστεία, πίνεις μόνο νερό, χυμούς, δεν ξέρω τι, και το σώμα σου αρχίζει και αντιλαμβάνεται ότι δεν μπορεί να έχει κάτι παραπάνω, έχει όλο και λιγότερο, αυτό το μήνυμα, λέει, πάει υποσυνείδητα μέσω του δέντρου του μυαλού, πάει μέσα υποσυνείδητα, στα υποσυνείδητα επίπεδα όπου γίνεται η σύνδεση και επομένως, λέει, το σώμα, το μυαλό και το πνεύμα στη συνέχεια σε ομοφωνία εκφράζουν άρνηση του πλεονάζοντος ή του ανεπιθύμητου πνευματικού ή διανοητικού υλικού ως μέρος της οντότητας. Και όλα, λέει, τότε απομακρύνονται και η οντότητα ενώ κατανοεί και εκτιμώντας τη φύση του απορριφθέντος υλικού ως μέρος του μεγαλύτερου εαυτού, μέσω της δράσης της θέλησης εξαγνίζει και εξευγενίζει το σύμπλεγμα νου σώμα πνεύμα, φέροντας την εκδήλωση της επιθυμητής σύνθετης νοητικής ή πνευματικής σύνθετης στάσης. Ερώτηση. Τότε αυτό θα ήταν σαν ένας συνειδητός επαναπρογραμματισμός του καταλήτη. Για παράδειγμα, για ορισμένες οντότητες, ο καταλήτης προγραμματίζεται από τον ανώτερο εαυτό για να δημιουργεί εμπειρίες, έτσι ώστε η οντότητα να μπορεί να απελευθερωθεί από ανεπιθύμητες προκαταλήψεις. Ωραία, μας το έχει πει αυτό. Θα ήταν λοιπόν ανάλογο με την οντότητα συνειδητά προγραμματίζοντας αυτή την έκδοση και χρησιμοποιώντας την νηστεία ως μέθοδο επικοινωνίας με τον εαυτό της. Είμαι ορά. Αυτό όχι μόνο είναι σωστό, αλλά μπορεί να προχωρήσει και παρετέρω. Ο εαυτός, εάν έχει συνείδηση σε αρκετά μεγάλο βαθμό της λειτουργίας αυτού του καταλήτη και των τεχνικών προγραμματισμού, μπορεί μέσω της συγκέντρωσης, της θέλησης και της ικανότητας της πίστης και μόνο να προκαλέσει επαναπρογραμματισμό, χωρίς την αναλογία της νηστείας, της δίαιτας ή άλλου ανάλογου σώματος σύνθετου κλάδου. Ερώτηση. Έχω ένα βιβλίο που ονομάζεται «Μοίηση», στο οποίο η γυναίκα περιγράφει τη μοίηση. Είστε εξοικειωμένοι με το περιεχόμενο αυτού του βιβλίου? Είμαι ορά, αυτό είναι σωστό, σαρώνουμε το μυαλό σας. Ερώτηση. Έχω διαβάσει μόνο ένα μέρος του, αλλά αναρωτιόμουν αν οι διδασκαλίες στο βιβλίο σε σχέση με την εξισορρόπηση ήταν οι διδασκαλίες του Ρα.
Είμαι ωραία. Αυτό είναι βασικά σωστό σε παραμορφώσεις που μπορεί να φανούν όταν αυτό το υλικό αντιπαραβάλλεται με το υλικό που προσφέραμε. Ερώτηση. Γιατί τα κόκκινα, κίτρινα και μπλε ενεργειακά κέντρα ονομάζονται πρωτεύοντα κέντρα? Νομίζω ότι από προηγούμενο υλικό το καταλαβαίνω αυτό, αλλά υπάρχει κάποια ανίχνευση αυτών των βασικών χρωμάτων πίσω στο έξυπνο άπειρο, πιο βαθιά από αυτό που δώσατε. Είμαι ωραία. Δεν μπορούμε να πούμε τι μπορεί να φαίνεται βαθύ σε μία οντότητα. Οι κόκκινες, οι κίτρινες και οι μπλε ακτίνες είναι πρωταρχικές, επειδή δηλώνουν δραστηριότητα πρωταρχικής φύσης. Η κόκκινη ακτίνα είναι το θεμέλιο. Η πορτοκαλί ακτίνα η κίνηση προς την κίτρινη ακτίνα, που είναι η ακτίνα της αυτογνωσίας και της αλληλεπίδρασης. Η πράσινη ακτίνα είναι η κίνηση μέσα από διάφορες εμπειρίες ενεργειακών ανταλλαγών που έχουν να κάνουν με συμπόνια και συγχωρητική αγάπη προς την πρωταρχική μπλε ακτίνα, που είναι η πρώτη ακτίνα ακτινοβολίας του εαυτού, ανεξάρτητα από τυχόν ενέργειες από κάποιον άλλο. Η οντότητα της πράσινης ακτίνας είναι αναποτελεσματική μπροστά στο μπλοκάρισμα από τους άλλους εαυτούς. Η οντότητα της μπλε ακτίνας είναι συνδημιουργός. Αυτό μπορεί να είναι απλώς μία επαναδιατύπωση προηγούμενης δραστηριότητας. Αλλά αν σκεφτείτε τη λειτουργία του λόγου ως αντιπροσωπευτικού του άπειρου δημιουργού, στην πραγματοποίηση της γνώσης του δημιουργού από τον δημιουργό, ίσως δείτε τα βήματα με τα οποία μπορεί να επιτευχθεί αυτό. Μπορούμε να ζητήσουμε μια τελευταία πλήρη ερώτηση προτού αφήσουμε αυτό το έργο. Ερώτηση. Αυτή μπορεί να είναι πολύ μεγάλη ερώτηση για να λειτουργήσει εδώ, αλλά θα την ρωτήσω και αν είναι πολύ μεγάλη μπορούμε να τη συνεχίσουμε αργότερα. Θα μπορούσατε να μου πείτε για την ανάπτυξη του συγκροτήματος κοινωνικής μνήμης RAM από την πρώτη του αρχή και ποιους καταλύτες έφτανε στο σημείο που βρίσκεται τώρα στην ενεργοποίηση των ακτίνων. Ωραία. Είμαι ωραία. Η ερώτηση δεν απαιτεί μεγάλη απάντηση, γιατί εμείς που βιώνουμε τις δονητικές πυκνότητες σε αυτή την πλανητική σφαίρα που αποκαλείται Αφροδίτη, ήμασταν τυχεροί που μπορέσαμε να κινηθούμε σε αρμονία με τις πλανητικές δονήσεις, με μια αρμονική διαβάθμιση στην δεύτερη, στην τρίτη και στην τέταρτη και μια πολύ επιταχυνόμενη εμπειρία τέταρτης πυκνότητας. Ξοδέψαμε πολύ χρόνο, αν θέλετε, στην πέμπτη πυκνότητα, εξισορροπώντας την έντονη συμπόνια που είχαμε κερδίσει στην τέταρτη πυκνότητα. Η αποφύτιση ήταν και πάλι αρμονική και το σύμπλεγμα της κοινωνικής μας μνήμης, στο οποίο είχε εδραιωθεί πιο σταθερά σε τέταρτη πυκνότητα, παρέμεινε πολύ ισχυρό και βοηθητικό. Η εργασία μας με την έκτη πυκνότητα επιταχύνθηκε, επειδή λόγω της αρμονίας του συμπλέγματος της κοινωνικής μας μνήμης ήταν έτσι ώστε να μπορέσουμε ως μέλη της Συνομοσπονδίας να προσεγγίσουμε ακόμη πιο γρήγορα την αποφύτιση στην 7η πυκνότητα. Η αρμονία μας, ωστόσο, ήταν μια θλιβερή πηγή αφέλειας όσον αφορά τη συνεργασία με τον πλανήτη σας. Βασιλεία μου, καλώς τα. Ακούτε τι λέει. Η εργασία μας με την έκτη πυκνότητα επιταχύνθηκε. Λέει δηλαδή μέχρι την πέμπτη πώς πήγανε. Επίσης, λόγω της αρμονίας του συμπλέγματος της κοινωνικής μας μνήμης. Έτσι λέει, ώστε να μπορέσουμε ως μέλη της Συνομοσπονδίας να προσεγγίσουμε. Δηλαδή, φτάσαν στην έκτη, είναι μέλη της Συνομοσπονδίας από την πέμπτη κιόλας. Έτσι λέει, ώστε να προσεγγίσουμε ακόμη πιο γρήγορα την αποφύτιση στην 7η. Μέσω του ότι είναι μέλη της Συνομοσπονδίας μπορούν να πάνε πιο γρήγορα, δηλαδή στην 7η. Η αρμονία μας, ωστόσο, λέει, ήταν μια θλιβερή πηγή αφέλειας όσον αφορά τη συνεργασία με τον δικό σας τον πλανήτη. Υπάρχει μια σύντομη ερώτηση πριν αφήσουμε αυτό το όργανο, ενώ πέταξε τη βόμβα. Ερώτηση.
Υπάρχει κάτι που μπορούμε να κάνουμε για να κάνουμε αυτό το όργανο πιο άνετο ή να βελτιώσουμε την επαφή? Είμαι ωραία, όλα καλά. Σας αφήνω, φίλοι μου, στην αγάπη και στο φως του μοναδικού άπειρου δημιουργού. Πηγαίνετε λοιπόν αγκαλιασμένοι για τη δύναμη και την ειρήνη του ενός άπειρου δημιουργού. Αντωνάη.